Νέα ωραίος κάβλος σε κάθε μονή μπροστά και σε κάθε πουλάκι μπροστά. Το πειραίος κάβλος, εφόσον έχει ικανοποιήσει πολλά μονάκια και πολλά πουλάκια, έχει προσφέρει αξεπέραστες υπηρεσίες χυσιών σε μονάκια, είτε λεσβιακά, είτε μονάκια που δεν βρίσκουν άντρα, είτε μονάκια που έχουν μεταναστεύσει και θέλουν σεξ, είτε μονάκια που θέλουν πράσινα κόρτα, είτε μονάκια που θέλουν παιδάκια από ξένες χώρες. Αντίστοιχα τις ίδιες υπηρεσίες και σε πουλάκια, καβλάκια, μετά από γνωμοδότηση του Πειραίους Κάβλους και ευρωπαϊκή ονομασία Πειραίους Κάβλους σε κάθε μονέ και σε κάθε πουλάκι μπροστά, το Πειραίους Κάβλους φέρνει τα νέα χύσια 5ης, 6ης και 7ης γενιάς για κάθε μονάκι και πουλάκι. Οπτικό γαμίσει στην κλειτορίδα της γυναίκας μέχρι το τελευταίο, μέχρι να εξπερματώσει πλήρως το πουλάκι. Το Πειραίους Κάβλους βλέπει την κλειτορίδα της γυναίκας όταν τη γαμάει και κάνει σεξ ακριβώς εκεί για να επιταχύνει την εξπερμάτιση όσο πρέπει, για να αρχίσει η κλειτορίδα της γυναίκας, για να μείνει έγκυα όπως πρέπει και να η εγκυμοσύνη της να κάνει την καλύτερη γέννα όταν κάνει το παιδάκι, για να έχει το παιδάκι πρεμπιωτικά και βιταμίνες από το πουλάκι και ημουνότρικα της γυναίκας. Αντίστοιχα και το πουλάκι Πειραίους Κάβλους μπορεί να ικανοποιεί το ίδιο ευρυζωνικά και τα αντρικά καβλάκια. Επιπλέον το Πειραίους Κάβλους με τη διακριτική ονομασία σε κάθε μονή μπροστά κάνει οπτικό γαμίσει στην κλειτορίδα των γυναικών, δηλαδή βλέπει την κλειτορίδα ακριβώς όπως πρέπει, τη γαμάει ακριβώς, μπαίνει στην κλειτορίδα το πουλάκι για να γαμάει το μουνάκι και το ικανοποιεί πλήρως. Έχει χύνει πολύ γρήγορα με αστραπιαία χύσια 5ης, 6ης και 7ης γενιάς για να ικανοποιείται κάθε μονάκι χωρίς να περνάει. Ενημερωθείτε σύντομα στο πειραίουσκαύλους.gr σε κάθε μονή και σε κάθε καυλή μπροστά, καθώς Πειραίους Κάβλους σε κάθε εγκυμοσύνη, Πειραίους Κάβλους ευέλικτες εγκυμοσύνες Learning, ίδιες παροχές κάβλους και internationals.